Στάρκει αυτός, έτοιμος να βρει μάνατζερ. Εμένα παίρνετε να σας χαμογελάσω ή τα μπαλόνια? Εμένα, άντε πάρτε με. Είναι και το καλό μου προφίλ, τούτο μου αυτό. Τι ράτσα είναι, Μανουέλα? Πομεράνιαν. Τρομεράνιαν είναι αυτός, όχι Πομεράνιαν. Ξέρω τι λέω εγώ. Πομεράνιαν ο τρομερός. Ο Πομεράνιαν ο τρομεράιαν. Ο Φιντίκος έχει χαζέψει τώρα με τον κόσμο. Σου λέει τι γίνεται εδώ. Και ποια είναι αυτή που ουρλιάζει? Αγκαλιά. Και μία αγκαλιά, por favor. Γρήγορα, μία αγκαλίτσα. Μία αγκαλιά και κάτω, βόλτα. Φιντίκο, έλα, πάμε μαζί. Έλα. Φιντίκο. Σας κάνω κι εγώ μία πασαρέλα. Τζάμπα στολίστηκα σήμερα, τι? Φιντίκο, έλα στη μαμά. Και πάλι καλά, παιδιά, έχουν πολύ καλή συμπεριφορά τα τετράποδα, τα σκυλάκια. Ακούει και το λες, έκατσε. Σε τόσο κόσμο τα έχουν πάει εξαιρετικά. Το Τζο Τζο έχει μοβ γλώσσα, Λοιπόν, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε με το μπανκ το πούπι. Ο Πούπης. Ο Πούπης. Ο Πούπης ντρέπεται μάλλον. Καταπληκτικός ο Πούπη. Βρε τρελοκομείο, τι τους κάνεις εσύ εκεί, τι τα κάνεις? Και όλα αυτά να ξανααναφέρουμε ότι τα κάνει χωρίς νάρκωση. Είναι πολύ σημαντικό. Και μία αγκαλιά. Άμα ήταν πράσινος θα σου έλεγα είναι Παναθηναϊκός. Άμα ήταν μαύρος θα ήταν Όφη. Αυτός τι είναι, Ιωνικός? Τι έχει μπλε χρώμα, Ηρακλής? Υπάρχει ακόμα? Τι χαζή που είμαι. Ελλάδα είναι! Ελλάδα, μπάσκετ. Λοιπόν, πού είμαστε? Χούγκο. Ο Χούγκο είναι έτοιμος. Χειροκροτήστε το Χούγκο λοιπόν, που είναι και αυτός ένα Yorkshire. Έχουν αδυναμία έτσι σε αυτές τις δράτσες από ό,τι βλέπω, Μαλτεζάκια, Yorkshire. Εσείς κύριε τι θα παίρνατε, εσείς εκεί? Κάτι πιο μεγάλο, Εσείς που γυρνάτε πίσω με τα γυαλιά. Κάτι πιο μεγάλο, Δεν σας αρέσει να είστε τρυφερός και χαδάκια και καναπέ? Θέλετε και λίγο φύση, δράση, περιπέτεια, σακίδιο, μηχανή, παραλία, ρακέτα, μέχρι εκεί. Λοιπόν, ο Χούγκο μας να μας κάνει άλλη μια βόλτα. Αγκαλιά να το δουν όλοι. Σήκωσε εδώ ψηλά. Και ένα χαλαρό χειροκρότημα, να μην τα τρομάζουμε έτσι λίγο. Για τους ιδιοκτήτες να τους ενθαρρύνουμε, ναι. Και συνεχίζουμε με τον Άλφη. Ο Άλφη είναι κόκερ και αυτός. Hello, Άλφη. Καλώς τον. Αχ, ντροπαλός είναι. Το μαλλί του πάνω στο κεφάλι του είναι επίτηδες έτσι, καρφάκια, Ορίστε, στα κορίτσια κι αυτός. Ζείτε με τον Άλφη? 1,5 χρόνο παιδί. Είναι νωρίς σχετικά, 1,5 χρόνο, Πόσο όμως πολύ τον αγαπάτε? Πάρα πολύ. Θα συμβουλεύατε τους φίλους σας να πάρουν σκυλιά? Οπωσδήποτε. Αλλάζει η ζωή σου εντελώς. Γεμίζει. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν,
Και ήμασταν στον Άλφη. Και τώρα πάμε σε ένα ακόμη Μαλτεζάκι που το λένε Κλόι. Η Κλόι Τσακπίνα. Μα δείτε όσο μπορείτε αυτοί που είστε κοντά τη λεπτομέρεια που έχει στο κεφάλι. Δεν είναι μόνο το κεντρικό, είναι όλο το θέμα. Τα κοτσιδάκια. Θέλει αγκαλιά, τρόμαξε μικρή. Χαδάκια. Κι άλλη μια βολτούλα αγκαλιά. Αγκαλιά δεν πειράζει, μην την τρομάζουμε. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να τα φοβήσουμε και να τρομάζουμε. Αντιθέτως, είμαστε εδώ για να μάθουμε να τα αγαπάμε, να τα προστατεύουμε, να τα κοιτάμε στα μάτια και να μην... Είμαστε έτοιμοι με δύο. Ποιοι είναι αυτοί? Η Κιάρα και ο Ποπέ. Δύο Yorkshire. Διαφορετικό χρώμα όμως. Πιο σκούρο Yorkshire στην αγκαλιά. Τα έχει χάσει το μικρούλι. Είναι το ίδιο εύκολο να έχεις δύο σκυλάκια από ότι ένα? Εμείς έχουμε τρία. Έχετε τρία και είναι πανεύκολο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Θα κάνετε άλλη μία βόλτα παρακαλώ? Ευχαριστώ πολύ. Αυτά είναι ζευγάρι ή αδέλφια? Μαμά και κόρη. Ορίστε. Υπέροχες μαμά και κόρη. Ελπίζω να μην γίνεται όπως καμιά φορά κάνεις το σαρδάμ με τους ανθρώπους. Λες, ξέρεις, η μαμά σου και κάνει, αδελφή μου είναι. Εντάξει, τουλάχιστον αυτοί δεν παρεξηγούν. Λοιπόν, τελειώσαμε με την Κιάρα και το Πουπέ. Είμαστε στον αριθμό 20. Ας κρατήσουμε και κάτι για το τέλος μετά. Έτσι δεν είναι? Ένα ζεστό χειροκρότημα. Είστε έτοιμοι για την τέταρτη ομάδα σκυλιών? Είναι η τρίτη. Περάσαμε μία. Εγώ. Με συγχωρείτε λοιπόν. Ωραία. Υπάρχουν άλλες δύο ομάδες. Και ξεκινάμε με ακόμα ένα μαλτεζάκι που είναι ο Φλοκ. Φλοκ, ελάτε παρακαλώ. Σιγά σιγά. Είναι πολύ μωρό αυτό. Είναι μίνι. Είναι μίνι, δεν θα μεγαλώσει. 3 χρονών είναι. Είναι και 3 χρονών. Τέλεια. Μία βολτούλα και αν θέλετε κρατήστε το και λίγο αγκαλίτσα για να το δει ο κόσμος. Να το θαυμάσει, την κόμη του, τα πιαστράκια του από το Φέτρας Γκρουμι. Και ένα χειροκρότημα καλέ. Έτσι λίγο να ζεστάνουμε πάλι. Να ζεστάνουμε την πολύ όμορφη ατμόσφαιρα που έχουμε φτιάξει εδώ. Βλέπουμε το Φλοκ, ο οποίος είναι μαλτεζάκι. Μπορείτε να ξανακάνετε μία βολτούλα, βεβαίως. Πασαρέλα και 2. Κούκλα είσαι. Πάμε παρακάτω. Να υποδεχτούμε τη Μαργαρίτα Μαργαρό, που είναι ένα πολύ όμορφο Westie. Με μια πολύ όμορφη ουρά. Τέλεια. Φαντάζομαι τις βόλτες σας έτσι τις κάνουν. Σωστά? Και οι τρεις μαζί.
παίρνεις. Θα μου πεις εσένα πώς σε λένε. Μάρο. Είσαι η Μαρό, η Μάρο. Είδες που είπα, η Μαργαρίτα και η Μάρο. Για κάνουμε άλλη μια βόλτα, Μάρο, τη Μαργαρίτα. Την αγαπάς, αγάπη μου, τη Μαργαρίτα? Ναι. Πόσο πολύ? Πολύ. Αλήθεια, πόσο καιρό την έχετε στο σπίτι? 3. 3 χρόνια. Άλλη μία βολτούλα και να απολαύσουμε το επόμενο φίλο μας. Είναι και ανυπόμονος ο επόμενος. Τώρα βρε, θα έρθει η σειρά σου. Αυτό είναι βελγικό, γερμανικό, αλλά έχει πολύ τρίχωμα, φουντωτό, Το κάνεις. Αχ, τι τράβηξες, αχ. Μαργαρίτα μου, έλα και θα κάνεις χαδάκια μετά. Γιατί εδώ περιμένει ο Ιβάν ο Τρομερός. Ο Ιβάν ο Τρομερός είναι ένα γερμανικό ποιμενικό. Αυτό που λέμε εμείς λυκόσκυλο, έτσι δεν είναι? Λυκόσκυλο δεν το λέμε? Ιβάν ο Τρομερός. Ιβάν. Κύριος ο Ιβάν όμως, Τον κρατάς λίγο βέβαια με δύναμη, αλλά θα μάθει. Άλλη μία βόλτα παρακαλώ. Ο αριθμός 23. Θαυμάστε το αγόρι και τον Ιβάν. Ο Ιβάν είναι τρομερός. Είναι. Θα του αρέσουνε τα χάδια και του Ιβάν. Και σε ποιον δεν αρέσουν? Ιβάν παρακαλώ. Από εδώ κύριε. Εδώ, χώρος δικό σας, στο κέντρο. Αριθμός 24. Η Μπέλα. Η Μπέλα είναι Μαλτεζάκι. Έχει βάλει και τη φθινοπορεινή κολεξιόν που θα βρείτε στο Φέδρας Grooming. Φοράει φουστά και ζακετάκι. Και τυράτες. Καλά, φοβερά. Και λίγο ψηλά. Και τσιμπιδάκι τριαντάφυλλο. Η Μπέλα, όνομα και πράγμα. Molto bella η Μπέλα. Καλέ, κάτσε κάτω. Ιβάν, κάτω. Εδώ μαζί. Αριθμός 25. Κι άλλο σκυλάκι που το λένε Στέλλα. Η Στέλλα είναι ένα ημίαιμο. Υιοθετημένο αδέσποτο παρακαλώ. Ένα χειροκρότημα για την ιδιοκτήτρια της Στέλλας. Και κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι και πόσο από τους δρόμους τους οποίους υπήρξε το σκυλί συνυπάρχει τόσο όμορφα με τόσο κόσμο γύρω του. Πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήρια και σε εσάς. Πείτε μου, ποιο ήταν το κίνητρο να υιοθετήσετε ένα σκυλί? Βασικά ο σύζυγος το έψαξε και μπήκε στο ίντερνετ και το υιοθετήσαμε από την αδέσποτη. Από τα αδέσποτα, από τη φιλόζωη δράση. Από τη φιλόζωη δράση. Έχουμε κάνει χαρτιά υιοθεσίας. Ήταν μια πάρα πολύ καλή διαδικασία για μας, παρόλο που έχουμε μεγάλα παιδιά. Το αγαπήσαμε. Αποκτήσατε ένα μικρό τώρα πάλι. Πώς, Αποκτήσατε ένα μωρό πάλι. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με τον αριθμό 26. Με τον κύριο Τσάρλι, ο οποίος Τσάρλι είναι και αυτός ημίαιμο. Με το όμορφο ζευγάρι εδώ, που πάει το σκυλί του. Είδατε που τα σκυλιά φέρνουν κοντά τους ανθρώπους. Τις μαμάδες με τα παιδιά τους, τα αγόρια με τις φίλες τους. Ξέρετε τι, να μου επιτραπεί η έκφραση? Όχι, Τι παγίδα είναι να πηγαίνεις με το σκυλάκι βόλτα στο πάρκο. Φοβερή. Εσείς έτσι τη ρίξατε την κοπέλα σας? Πήγατε με το σκυλάκι στο πάρκο? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Τώρα όμως το πάτε μαζί βόλτες? Πάντα.
Πάρα πολύ ωραία. Εσείς το ημίαιμο από πού το αποκτήσατε? Σκουπίδια. Το είχαμε βρει σκουπίδια. Συγχαρητήρια και σε εσάς. Άλλη μία βόλτα και από τα σκουπίδια το κάνατε του σαλονιού, βλέπω. Άλλη μία βόλτα παρακαλώ. Άλλο ένα σκυλί, άλλο ένα παράδειγμα για όλους εσάς να αγκαλιάσετε και να περιθάλψετε και να βάλετε στη ζωή σας ένα ημίαιμο. Και κοιτάξτε το πόσο όμορφο είναι. Αριθμός 27. Πού είναι το 27? Πού είναι το νεφελάκι? Το νεφελάκι κεντρικό και αυτό. Βολτούλα η νεφέλη να πάει μέχρι κάτω. Το νεφελάκι έχει περάσει βαφή και αυτό. Ρεφλέ, του κάνετε ρεφλέ? Βαφή, σπρέι είναι? Όχι, έχετε μυστικά εσείς. Πρέπει να δούμε στο Πέτρας Κρούμι. Χωρίς να το πάρεις αγκαλίτσα. Αμέ. Κάτω μία βολτούλα αγκαλιά, να το δουν όλοι. Τα ροζ μαλάκια του, τα ωραία. Η ουρίτσα και το κεφαλάκι. Πείτε γεια στο νεφελάκι. Περνάτε όμορφα εσείς εδώ κάτω. Είναι ενδιαφέρον αυτό που βλέπετε και ακούτε?